Φεύγουμε τώρα από την Καλαμπάκα και πηγαίνουμε στα Τρίκαλα για να δούμε την αριστοκρατική παλιά πόλη, το Βαρούσι. Μετά την εξερεύνηση στα στενά σοκάκια, ανεβαίνουμε στο Φρούριο και στον ιστορικό πύργο με το ρολόι για να θαυμάσουμε την απέραντη θέα στην πόλη. Το Βαρούσι, χτισμένο στις παρυφές του Βυζαντινού κάστρου, στο Φρούριο, αποτελεί την ιστορικότερη συνοικία των Τρικάλων. Επί τουρκοκρατίας ήταν η πιο εύπορη, χριστιανική και αυτοδιοικούμενη περιοχή της πόλης. Το Βαρούσι διακρίνεται για την ιδιαίτερη αρχιτεκτονική των παλιών διόροφων αρχοντικών, με τα χαγιάτια, τις μακριές μαρκίζες και τα έντονα χρώματα. Και εδώ είμαστε στην παλιά πόλη των Τρικάλων, εδώ με τα παλιά σπίτια, τα ωραία και τις εκκλησίες. Πάμε τώρα για το ρολόι, να δούμε τη θέα από πάνω από ψηλά. Δώδεκα η ώρα.
Εδώ είμαι, έφτασα στο ρολόι, τέρμα πάνω. Απίστευτη θέα στα Τρίκαλα.